Φίλες και φίλοι του αθλητισμού 24.com, μαζί μου είναι ο προπονητής Αθλητικής Ένωσης Καλαμπακίου, Αντώνης Παπάζης. Αντώνη, καλή ποδοσφαιρική σεζόν. Καλησπέρα, Αντώνη. Ευχαριστούμε και για την παρουσία σου εδώ πέρα, στο γήπεδό μας. Να είσαι καλά, και εγώ ευχαριστώ. Ξεκινάει μια καινούργια αγωνιστική περίοδο. Τι να περιμένουμε να δούμε από την Αθλητική Ένωση Καλαμπακίου? Καταρχήν έχουμε μια ανανέωση στην ομάδα. Όπως θα δείτε και παραπέρα, έχουμε πολλούς νέους ποδοσφαιριστές. Φτάσαμε το ρόστερ μας να είναι αυτή τη στιγμή 30 άτομα. Έχουμε κάποια παιδιά από την Ακαδημία τα οποία ανέβηκαν, κάποιες μεταγραφές τις οποίες έχουμε πάρει. Ξεκινάμε με πολύ όρεξη, όπως βλέπετε έχουμε 26 άτομα σήμερα πρώτη προπόνηση. Πάρα πολύ διάθεση στα παιδιά. Περιμέναμε όλοι, να σας πω την αλήθεια, να ξεκινήσουμε στο γήπεδο, να πατήσουμε γήπεδο. Πάντα εννοείται το Καλαμπάκι είναι μια ομάδα η οποία έχει βαριά φανέλα στο ερασιτεχνικό. Έτσι νομίζω είναι μια ομάδα με τα περισσότερα πρωταθλήματα. Οπότε πρέπει και εμείς να χτίσουμε πάνω σε αυτό και τα παιδιά να στηριχτούν πάνω σε αυτό. Και σιγά σιγά να προσπαθούμε να ανεβαίνουμε μέρα με τη μέρα, να φτάσουμε στο επίπεδο που θέλουμε την ομάδα. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος στόχος έτσι ώστε να πείτε ότι είστε ευχαριστημένοι, ας πούμε, κάποια θέση συγκεκριμένη? Το πρωτάθλημα θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί βλέπουμε ότι έχουμε πάρα πολλές ομάδες οι οποίες ποιοτικά έχουν ανεβάσει πάρα πολύ το επίπεδο. Και εμείς όμως είμαστε μια ομάδα τέτοια. Πάντα το Καλαμπάκι, ο στόχος εννοείται ότι είναι υψηλός, έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι το Καλαμπάκι θα πάει να σωθεί, δεν γίνεται αυτό. Είναι φύση του, έτσι. Παιχνίδι με το παιχνίδι όμως, να πηγαίνουμε καλά, να βελτιωνόμαστε ακόμα περισσότερο. Εννοείται ότι και κάθε παιχνίδι πρέπει να πηγαίνουμε να το κερδίζουμε σαν Καλαμπάκι και να δούμε στο τέλος τι θα μπορούμε τι ταμείο θα μπορούμε να κάνουμε. Εννοείται πάνω απ' όλα ο στόχος είναι το κύπελο, όπως κάθε χρόνο το Καλαμπάκι βλέπουμε ότι φτάνει ψηλά στο κύπελο, στην τετράδα, στον τελικό, σε πάρα πολλούς τελικούς. Θέλουμε εννοείται ένα τίτλο. Από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε και με το νέο υλικό, γιατί είπαμε ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανανέωση στην ομάδα. Φύγανε κάποιοι παίχτες λόγω υποχρεώσεων, φύγανε και κάποιοι άλλοι σε κάποιες άλλες ομάδες. Εννοείται εμείς προσπαθούμε να φτάσουμε σε μεγάλο επίπεδο την ομάδα. Είπες για τις ακαδημίες, θα προωθούν και παιδιά, φαντάζομαι, και από τις ακαδημίες, έτσι? Ναι, μέχρι τώρα ανέβηκαν γύρω στα 7 παιδάκια. Σύντομα ότι οι κινήσεις που κάναμε είναι πιτσιρικάδων. Πήραμε παίκτη σαν μεταγραφή του 2009. Πήραμε 2 παίκτες του 2007. Θέλουμε να στηριχτούμε πάνω σε μικρούς, γιατί κακός ή καλός το ερασιτεχνικό είναι αυτό. Για να υπάρχει υγεία και ζωή σε μια ομάδα, θέλουμε να είναι τα παιδιά στο γήπεδο. Χαίρομαι εγώ σε αυτό το πλάνο της ομάδας που θα είμαι, μάλλον εγώ που θα είμαι σε αυτό το πλάνο. Ελπίζω να ανταπεξέλθουν τα παιδιά όλα, και οι μεγάλοι και οι νεαρότεροι, για να μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Φίλες και φίλοι του αθλητισμού 24.com, μαζί μου είναι ο Γιώργος Κλόκερη, ο αρχηγός του Καλαμπακίου, της Αθλητικής Ένωσης Καλαμπακίου. Γιώργο, καλησπέρα, καλή ποδοσφαιρική σεζόν. Καλή ποδοσφαιρική σεζόν εύχομαι σε όλες τις ομάδες, χωρίς τραυματισμούς. Μια καλή χρονιά σε όλους. Φέτος τα πράγματα για την ομάδα της ΑΕ Καλαμπακίου, όπως βλέπω την πρώτη μέρα, με πολλά νέα παιδιά, μικρά παιδιά. Αρκετές μεταγραφές. Είναι πολύ καλό αυτό, να έχει νέα παιδιά στον αθλητισμό και στην ομάδα μας, γιατί φέτος η ομάδα θέλει, όπως κάθε χρόνο, να είναι ψηλά στους στόχους της, όπως κάθε χρόνο. Ναι. Πώς το βλέπεις τα πράγματα με τις μεταγραφές που έχουν γίνει? Θα μπορέσει η ομάδα να πρωταγωνιστήσει? Πιστεύω το Καλαμπάκι, όπως κάθε χρόνο που πρωταγωνιστεί, πιστεύω και φέτος θα είμαστε ψηλά. Δεν θα πω ότι θα πάμε για πρωτάθλημα ή οτιδήποτε. Στόχος μας αυτής της ανανέωσης, όπως και της διοίκησης, όπως και της ομάδας, να πάμε λίγο πιο συντηρητικά και να είμαστε στις ψηλές θέσεις, όπως στοχεύουμε κάθε χρόνο.